Νίκο, τώρα με τι ασχολείσαι πια? Τώρα είμαι εδώ και 3-4 χρόνια, είμαι σκάουτ στον Ολυμπιακό και έχω ανοίξει Αργυροπόλεως ένα μαγαζάκι, ένα καφέ και ένα και μπαρ. Ντρέπομαι λίγο να το ρωτήσω, αλλά θα το πω. Παλιά υπήρξαν κάποια παιχνίδια στα οποία μπορούσατε να κάνετε ακριβώς τον ίδιο ήχο τη σφυρίχτρα του διαιτητή και μπερδεύατε τον διαιτητή. Ισχύει αυτό? Εμένα ρώτα. Ο Παθών. Παίξαμε μαζί φιλανθρωπικό αγώνα. Εντάξει. Παίρνω την μπάλα με τους παλέμαχους του Ολυμπιακού, παίρνω την μπάλα να κατέβω. Εσύ είμαι μόνος μου. Ο Μίνο με τους. Με ποιους θα εσύ, Δημήτρη, με τους άλλους, τους καλλιτέχνες. Καλλιτέχνες. Ναι. Πες το να ξέρετε. Ναι, καλλιτέχνες παλέμαχος του. Εγώ θα σου το πω. Και κατεβαίνω με την μπάλα, ο Μίνο τερματοφύλακας. Έχω φύγει μόνος μου. Σφυρίζει. Σταματάω. Σταματάω. Τσατισμένος γιατί ήμουν σίγουρος ότι δεν έφυγα από offside. Σίγουρος. Σταματάω, κάνουμε έτσι. Και έρχεται ο Βαβακούλας, παίρνει την μπάλα και φεύγει. Σαν κύριος και συνεχίζει. Την ώρα του αγώνα αυτό ακούγεται ακριβώς ίδιο με τη σφυρίχτρα. Έχεις ακούσει και 5-6 φορές τη σφυρίχτρα από τον διαιτητή, δεν την κλειτώνεις με τίποτα. Το έχετε κάνει αυτό πολλές φορές. Αρκετές φορές. Δεν σας είχαν πει τίποτα? Όχι, όχι, δεν παίρνουν ίδιες. Γιατί είναι, όταν παίζεις. Ναι. Εγώ το έκανα για πρώτη φορά στον Όφη με την ΑΕΚ. Έφευγε ο Πατήκας να βάλει γκολ, του ΣΥΡΙΖΑ. Τσαντισμένος όπως εσύ, α πούμε, πέταξε την μπάλα out. Άλλη μια φορά ο Τσιφούτης πάει να βάλει γκολ ο Ιωνικός Όφη, μόνος του. Σφυρίζω αυτή την μπάλα, περνάω, την παίρνω. Κοίταγε ο Γκολκίπερ, λέω, θα σου πω μετά. Το ανάποδο έχει γίνει ποτέ, Νίκο. Ναι, να σφυρίξει δηλαδή κανονικά ο διαιτητής και να πούνε, έλα μόνο ο Βαμβακούλας είναι. Άσε να σφυρίξει. Πολλές φορές. Έχουμε ένα βίντεο.